την ανάδειξη του νικητή. Η μπάλα παραμένει στην κατοχή του δικεφάλου, αφού Μάρσαλ και Μπάρλος δεν συνεργάστηκαν για να πάρουν με ασφάλεια το rebound για λογαριασμό του Άρη. 32 και 8 τώρα για το τέλος. Οι οπαδοί του Άρη βεβαίως που βλέπουν διαφορετικά το παιχνίδι έχουν στήσει ήδη το πανηγύρι τους στις εξέδρες του Αλεξανδρίου, στο οποίο ο Άρης διατηρεί το αίτητο, καθώς επαναλαμβάνω θα πετύχει την τέταρτη νίκη του φέτος σε εισάριθμους αγώνες εδώ, εφόσον δεν έχουμε κάτι το οποίο θα συνιστά εξωπραγματική εξέλιξη. Γκρέγκορη για 3, ο ΠΑΟΚ έχει μέχρι στιγμής 5 στα 21 τρίποντα και με τέτοιες επιδόσεις δεν μπορεί να ελπίζει σε οποιαδήποτε ανατροπή, και νομίζω ότι και μόνο που δεν πιέζουν οι παίχτες του είναι η λευκή πετσέτα στο παρκέ, όπως λέμε. Ουσιαστικά έχει τελειώσει το παιχνίδι 85-76. Είμαστε σε μονοψήφιο αριθμό δευτερολέπτων. Η διαφορά για πρώτη φορά στους 11 με το lay-up από τον Σέκουλιτς 87-76. Ο Χαρίσης για 3. Το 87-76 είναι το τελικό αποτέλεσμα εδώ, με τον Άρη να παραμένει ένα βαθμό πίσω από